Μην κάνεις update στο 17,4 πριν δεις αυτό το βίντεο. Αν έχεις κάνει ήδη update, καλά έκανες. Έγραψε το βίντεο, δεν είχα σωστά τα bitrate στο OBS και το βίντεο ήταν μέσα στο Pixel. Πώς γίνεται κάθε φορά να γίνεται κάτι λάθος, ενώ έχω τόσο καλό εξοπλισμό, γιατί λούζω κάθε φορά τέλος πάντων, μικρόφωνα, κάμερες και από εδώ και από εκεί και είχαμε τον ύφο. Λοιπόν, γεια σας. Καταρχάς, πρώτα απ' όλα πείτε μου πώς σας φαίνεται το background πίσω. Δεν έχει ολοκληρωθεί ακόμα, έρχεται, απλά θα το δεις στο vlog της άλλης εβδομάδας. Το πώς θα εξελιχθεί, το τι νέο θα έρθει, το αυτό θα φύγει, πώς θα εξελιχθούν αυτά πίσω, πώς θα τα αγόρασα και όλα αυτά. Πας να τσεκάρεις το vlog, γιατί δεν πρέπει να το χάσεις. Γι' αυτό. Επίσης, γίνεται το μέσα το studio το οποίο αν δεν έχεις δει, πρέπει να πας να δεις το vlog που ξεκίνησε να στάρτε το άλλο το studio μέσα, που θα γίνει ένα gaming room. Για να μην χάνεις. Λοιπόν, τέτοιου είδους περιεχόμενο, πά να τσεκάρεις και τα studio vlogs. Καλησπέρα σε όλους, είμαι ο Γιώργος και στο σημερινό βίντεο θα δεις για την 17,4. Γενικότερα έχουμε κάνει βίντεο και έχουμε αναλύσει το τι νέο φέρνει, αλλά δεν έχουμε δώσει βάση στην μπαταρία. Τι νέες αλλαγές φέρνει στην μπαταρία, στη διάρκεια ζωής της μπαταρίας, αλλά και το πώς μετριέται πλέον η διάρκεια ζωής της μπαταρίας. Όλα αυτά θα τα αναλύσουμε στο σημερινό βίντεο. Πριν ξεκινήσω όμως το βίντεο και αναλύσω όλα αυτά, εσύ πρέπει να πας να τσεκάρεις κάτω στην περιγραφή και να τσεκάρεις όλα τα link τα οποία χρειάζεσαι. Instagram, dimidjo.gr, Scrooge, TikTok για να μην χάνεις νέα και tips για iPhone, αλλά και όχι μόνο. Και επίσης τσεκάρεις και τα vlog που ανεβαίνουν όπως είπαμε. Αν είσαι από τους παλιούς, έχεις δει ούκο λίγες φορές τα βίντεο που έχω κάνει για τη διάρκεια της μπαταρίας και το τι ισχύει και το τι δεν ισχύει, να μην έχετε άγχος γενικότερα για την μπαταρία και όλα αυτά. Θα κάνω ένα πολύ μικρό περιεκτικό για σένα που είσαι παλιός, το τι ισχύει και τι δεν ισχύει και φυσικά από το σημείο μετά που σε ενδιαφέρει θα σου ενημερώσω και θα σου πω ότι από εδώ και μετά αλλάζουν κάποια πράγματα τα οποία ίσως και να μην γνωρίζεις. Η διάρκεια της μπαταρίας λοιπόν σας πιάνει κρύος υδρότας και σας λούζει αυτός σας πιάνει το άγχος ότι έπεσε το κινητό μου 2%, έπεσε το κινητό μου 4%, έπεσε το κινητό μου. Δεν υπάρχει κανένας λόγος να αγχώνεστε. Πάμε λίγο να δούμε πρώτα απ' όλα τι ισχύει για τη διάρκεια ζωής μπαταρίας και τον κύκλο φόρτισης. Ο κύκλος φόρτισης δουλεύει ως εξής. Όταν το κινητό σου φορτίζει από το 0% έως το 100% και από το 100% έως το 0% έχει κάνει έναν πλήρη κύκλο φόρτισης. Φυσικά το κινητό σου δεν πρέπει να το αποφορτίζεις κάτω από το 20%, είναι απαγορευτικό. Και η Apple λέει όχι πάνω από το 80%. Αυτό το πράγμα είναι ένας μύθος ο οποίος ουσιαστικά έχει μια βάση. Και τι εννοώ. Όταν το κινητό σου το φορτίζεις από το 20% μέχρι το 80% το φορτίζεις στο 60%. Δηλαδή κάνεις 60% μιας πλήρης φόρτισης. Όχι κύκλου, φόρτισης. Οπότε το κινητό σου όταν ξεφορτίζει από το 80% στο 20% ξαναφορτίζει πάλι, αποφορτίζεται έως το 60%. Πρακτικά πρέπει να σου φορτίσει από το 0% στο 100% και από το 100% στο 0%. Ενός κύκλου ολόκληρου φόρτισης είναι 40%. Άρα το κινητό σου θα πρέπει να αποφορτιστεί και να ξαναφορτιστεί στο 40% για να μπορέσει να φτάσει το νούμερο. Αυτό το πράγμα η Apple σου λέει ότι είναι καλό να το κάνεις, προφανώς, γιατί το κινητό σου θα αποφορτιστεί κατά 20% λιγότερο και θα φορτιστεί κατά 20% περισσότερο. Οπότε εσύ θα έχεις ουσιαστικά κέρδος αυτό το πράγμα κατά 20%. Όχι ότι απαραίτητα δεν θα χαλάσει η διάρκεια ζωής μπαταρίας ή δεν θα πέσει η διάρκεια ζωής μπαταρίας. Η Apple μέχρι σήμερα έκανε μια αλγοριθμική μέτρηση και σου έλεγε το πόσο περίπου είναι η διάρκεια ζωής της μπαταρίας σου με βάση τους κύκλους φόρτισης περίπου που έπαιρνε σαν ανάλυση. Και γιατί λέω περίπου? Γιατί σε κάθε update που εσύ έκανες στο iPhone σου παρατηρούσες μια κάθοδο στη διάρκεια ζωής της μπαταρίας, στην απόδοση, όχι στην απόδοση, στην χωρητικότητα της μπαταρίας, στο capacity της μπαταρίας, αλλιώς αν το έχεις στα αγγλικά, κατά 2-3-1%. Αυτό το ποσοστό ήταν κατά προσέγγιση με βάση τους κύκλους φόρτισης που η Apple έπαιρνε μέτρηση εκείνη την περίοδο. Και τι θέλω να πω. Η Apple όταν κάνει update ένα τηλέφωνο, σε κάθε χρήστη, για όλους τους χρήστες, κάνει μία μέτρηση γενική στο τηλέφωνο και παίρνει κάποιες μετρήσεις. Το πώς λειτουργεί ο επεξεργαστής, το πώς λειτουργεί η μνήμη RAM, το πώς λειτουργεί όλο το τηλέφωνο. Συνήθως δεν βγάζει σφάλματα, δεν βγάζει προβλήματα και αν βγάλει κάτι θα σε ενημερώσει. Έτσι λοιπόν κάνει και για τη διάρκεια ζωής μπαταρίας. Κάνει λοιπόν μια αλγοριθμική πράξη και σου βγάζει κατά προσέγγιση περίπου με βάση τις φορτίσεις που κάνεις κατά τη διάρκεια της ημέρας πόσο περίπου θα μπορούσε να είναι ο κύκλος φόρτισης. Πόσο περίπου κατά προσέγγιση έχει πέσει και το πόσο περίπου κατά προσέγγιση θα μπορούσε να είναι η διάρκεια ζωής μπαταρίας με βάση το ποσοστό που η Apple ορίζει ως βασικό. Και τι εννοώ. Η Apple σου λέει ότι το κινητό σου μπορεί να κάνει ως 800 κύκλους πλήρης φόρτισης. Αυτό το πράγμα τι σημαίνει? Αυτό το πράγμα σημαίνει ότι η Apple σου λέει ότι αν εσύ έχεις κάνει 100 κύκλους φόρτισης, το κινητό σου είναι περίπου στο 10%. Εάν έχεις κάνει 20 κύκλους φόρτισης, το κινητό σου είναι περίπου στο 20%. Εάν κάνεις περίπου και ούτω καθεξής.
Αυτό ορίζεται αλγοριθμικά, ξαναλέω. Οπότε η Apple αυτή τη μέτρηση την έπαιρνε σε κάθε update. Όταν εσύ πήγαινες από τη 16.1 στη 16.2, η Apple έτρεχε τον αλγόριθμο και σου έλεγε πόσες φορές το φορτίσεις στο κινητό σου, τόσες. Άρα στο περίπου είσαι εκεί. Άρα αυτό το ποσοστό οριζόταν πάντα στο περίπου. Πλέον αυτό έχει αλλάξει και είναι κάτι το οποίο ούτε εσείς που είστε από τους παλιούς στα προηγούμενα βίντεο το έχουμε αναλύσει, γιατί έρχεται η αλλαγή στο 16,4. Οπότε μη σας λούζει κρύος υδρότης και σας πιάνει άγχος. Αυτό που πρέπει να βλέπετε πάντα σε ένα iPhone είναι η δυνατότητα απόδοσης κορυφής ή αλλιώς το peak performance capability. Έχω κάνει πάρα πολλές φορές και σας λέω για αυτό το πράγμα. Πάντα κοιτάμε τη δυνατότητα απόδοσης κορυφής της μπαταρίας και όχι τους κύκλους φόρτισης, γιατί είναι fake. Είναι μούφα, δεν είναι μούφα fake, είναι κατά προσέγγιση. Είναι στο περίπου. Όταν λέμε στο περίπου, εννοούμε ότι όταν αγοράσεις κάτι που έχει 4 ευρώ και σου λέει στο περίπου, μπορεί να έχει και 4,5, μπορεί να έχει και 3,5. Έτσι. Τώρα όμως η Apple έρχεται στο 17,4 και αυτό το πράγμα το αλλάζει κατά πολύ. Και τι εννοώ, πλέον βάζει μέσα την αλγοριθμική πράξη και δεν είναι κατά προσέγγιση, είναι επακριβώς. Η Apple θα σου λέει τώρα με countdown τους κύκλους φόρτισης ανά πάσα στιγμή, το όταν φορτίζεις το κινητό σου μια πλήρη φορά, δηλαδή μια φόρτιση και μια πλήρη αποφόρτιση, το κινητό σου να φορτίζει το 100%. Θα το αναλύσουμε ευθύς αμέσως. Όταν παγαίνει από το 100 στο 0, κάνει μια αποφόρτιση. Μία ολόκληρη αποφόρτιση και μία ολόκληρη φόρτιση κάνει έναν πλήρη κύκλο φόρτισης. Οπότε λίγο να καταλάβετε το πώς δουλεύει. Όταν εσύ το κινητό σου το φορτίζεις από το 100 στο 80 και το βάζεις στην πρίζα από το 80 στο 100, κάνεις φόρτιση κατά 20%. Οπότε θα πρέπει να φορτίσεις το κινητό σου 5 φορές για να φορτίσεις και να αποφορτίσεις το κινητό σου μία ολόκληρη φόρτιση. Οπότε υπολογίστε λίγο και αν δεν καταλάβατε, πείτε μου να σας το εξηγήσω στα σχόλια, γιατί το έχω αναλύσει αρκετά. Πάμε λοιπόν να δούμε τώρα τι ισχύει από τώρα και μετά για το iPhone μας. Έχω στα χέρια μου το iPhone το 15 Pro Max, το οποίο 15 Pro Max έχει αυτή τη στιγμή την έκδοση της 17,4 και έχω στο κινητό μου το 14 που έχω την 17,31, την οποία ουσιαστικά είναι η παλιότερη έκδοση, η προηγούμενη έκδοση, για να μπορούμε να έχουμε λίγο το μέτρο σύγκρισης και τη διαφορά του ενός από του άλλου. Εάν πάω λοιπόν στην μπαταρία, θα δείτε ότι ήδη έχει αλλάξει το front panel του κινητού μας. Άμα δείτε λίγο τις διαφορές, βλέπετε ότι εδώ με εδώ είναι διαφορετικό. Εμένα εδώ πέρα πλέον το iPhone γράφει, αν δείτε, υγεία μπαταρίας, βελτιστοποίηση φόρτισης. Και εδώ πέρα γράφει απλά υγεία μπαταρίας και φόρτιση. Εάν λοιπόν ανοίξω υγεία μπαταρίας, που μου λέει κανονική, βλέπετε ότι και μέσα το front panel έχει αλλάξει. Εδώ πέρα πλέον το 14 Pro Max, το 15 Pro Max μου λέει πόσους κύκλους φόρτισης έχει κάνει το τηλέφωνό μου. Από τον Οκτώβριο που έγινε η πρώτη χρήση μέχρι και σήμερα. 130 κύκλους φόρτισης. Τι σημαίνει αυτό με βάση τα προηγούμενα που είπαμε? Αυτό σημαίνει ότι το κινητό μου έχει αποφορτιστεί και φορτιστεί 130 φορές. Οκ. Άσχετο από το αν είναι από το 0 στο 100 ή αν είναι από το 80 στο 100 ή αν είναι από το 60 στο 100. Αν εσύ αποφορτίσεις το 40 και ξαναφορτίσεις πάλι μετά από μια εβδομάδα πάλι στο 40, θα κάνεις δηλαδή ουσιαστικά 4 και 4, 8, θα έχεις φορτίσει το 80%. Συνολικά θα έχεις κάνει δηλαδή 80% της πλήρης φόρτισης. Οπότε αυτός είναι ο ορισμός. Τι ισχύει πλέον? Επειδή πλέον το countdown έχει μπει μέσα στον αλγόριθμο του κινητού σου και επειδή το countdown πλέον μετράει ανα πάσα στιγμή, πλέον οι ρυθμίσεις αυτές θα γίνονται επακριβώς. Οπότε το κινητό σου θα κάνει όχι κατά προσέγγιση τη μέτρηση, αλλά θα την κάνει όπως πρέπει. Οπότε όταν εσύ φορτίσεις το κινητό σου από το 0 στο 100 και από το 100 στο 0, θα κάνει έναν κύκλο φόρτισης. Οπότε το 30 θα γίνει 31. Οπότε θα έχω 131 κύκλους φόρτισης. Όταν το κινητό μου αποφορτιστεί από το 100 στο 0 και από το 0 στο 100, θα πάει 132 και ούτω καθεξής. Και ξαναλέω ότι μπορεί να αποφορτιστεί από το 20 στο 80, άρα να κάνει 80% φόρτιση και 80% αποφόρτιση. Άρα θα πάει ουσιαστικά 8 και 8, 16. Άρα ουσιαστικά θα φορτίσω το κινητό μου όχι έναν ολόκληρο κύκλο, αλλά έναν κύκλο κατά 80%. Οπότε θα υπολείπεται ένα 20% από την επόμενη φόρτιση για να πάει 100%. Μόλις γράψει, by the way, έναν ολόκληρο κύκλο φόρτισης, θα πάει συν ένα πίσω. Οπότε αυτό θα ανεβαίνει. Οπότε πλέον σου λέει το κινητό σου ότι κατά προσέγγιση στους 800 κύκλους φόρτισης το κινητό σου αποδίδει τόσο. Οπότε πλέον θα γίνεται επακριβώς η ρύθμιση και η αφαίρεση. Οπότε πλέον η διάρκεια ζωής μπαταρίας θα πέφτει σωστά. Θα ορίζεται σωστά και όχι στο περίπου και κατά προσέγγιση. Επίσης μπορείς πλέον να βλέπεις τους κύκλους φόρτισης αυτό καθεαυτό μέσα στο κινητό σου και πλέον μπορείς να έχεις ακόμη καλύτερο έλεγχο του κινητού σου. Ξαναλέω ότι δεν πρέπει να αγχώνεστε
γιατί το κινητό σας πέφτει σε κύκλους φόρτισης, πρέπει να αγχώνεστε όταν το κινητό σας θα σας γράψει ότι συνιστάτε service ή χρειάζεται service ή δεν ξέρω πώς το λέει ή πώς θα το λέει από εδώ και πέρα. Βασικό πράγμα που πρέπει να γνωρίζεις είναι το peak performance capability, η δυνατότητα απόδοσης κορυφής της μπαταρίας σου και όχι η διάρκεια ζωής της μπαταρίας. Άμα δούμε λίγο, αυτό που γράφει μέσα το κινητό μας, γράφει ότι η υγεία μπαταρίας είναι κανονική. Η μπαταρία του iPhone λειτουργεί όπως αναμένεται. Ακριβώς τέρμα επάνω. Από κάτω το κινητό μας γράφει μέγιστη χωρητικότητα. Εάν διαβάσουμε τη γραφική, λέει ότι αυτή είναι μία μέτρηση της χωρητικότητας μπαταρίας συγκριτικά με το όταν είναι καινούργια μπαταρία. Η μπαταρία, η χαμηλότερη χωρητικότητα μπορεί να οδηγήσει σε λιγότερες ώρες χρήσης μεταξύ φορτίσεων. Όχι σε λιγότερες ώρες χρήσης κινητού, αλλά μεταξύ χρήσης φορτίσεων. Το κινητό σου δηλαδή θα αρχίσει να φορτίζει πιο αργά. Όχι ότι θα αποδίδει πολύ πιο αργά το κινητό σου. Το κινητό σου θα αποδίδει σωστά. Από εκεί και μετά, όταν αρχίσει να πέφτει μετά από ένα ποσοστό, και δεν εννοώ μετά από 98 ή 96%, εννοώ μετά κάτω από 90%, θα αρχίσει το κινητό σου να χάνει πολύ απειροελάχιστη απόδοση στο μεταξύ της αποφόρτισης. Και δεν εννοώ ότι το κινητό σου δεν θα τρέχει γρήγορα ή θα χάσεις εσύ στο interface, απλά θα αποφορτίζεται ελάχιστα πιο γρήγορα. Αυτή είναι η βασική διαφορά. Καμία άλλη. Εάν το κινητό σου δηλαδή κρατούσε μία ώρα, παράδειγμα, θα κρατάει αντί για 60 λεπτά, θα κρατάει ας πούμε 50 λεπτά. Αυτή θα είναι η διαφορά. Δεν θα έχει τίποτα άλλο σε διαφορά. Όσο πέφτει, χάνεται αυτό ποσοστό. Όσο γράφει ακόμα ότι το κινητό σου είναι στο peak performance, τότε είσαι ok. Όσο γράφει ότι η υγεία μπαταρίας είναι κανονική πλέον, θα είσαι πάντα ok. Επίσης, πιο βασική λειτουργία που πρέπει να ενεργοποιήσεις, ό,τι και έκδοση να έχεις, είναι φυσικά η βελτιστοποιημένη. Έλα, κάνε focus. Θα είναι η βελτιστοποιημένη φόρτιση. Όχι το όριο του 80%, καθώς σας εξήγησε ότι δεν υπάρχει λόγος. Γιατί ουσιαστικά θα κερδίζεις 20 και 20, 40% στην πλήρη φόρτιση και θα την παίρνεις στην επόμενη φόρτιση. Οπότε το κινητό σου θα φορτίζει πιο αργά, αλλά θα αποφορτίζει και πιο αργά. Και κάτι ακόμα. Το κινητό σας κάνει την πιο αργή φόρτιση από το 0 στο 80%. Από το 80% και μέχρι το 60% κάνει ακόμη πιο γρήγορη αποφόρτιση. Από το 60% μέχρι το 40% κάνει ακόμη πιο γρήγορη αποφόρτιση και από το 20% μέχρι το 0% κάνει ακόμη πιο γρήγορη αποφόρτιση. Το κινητό σας γενικότερα να ξέρετε ότι από το 100% μέχρι το 80% αποφορτίζει πολύ πιο αργά από οποιοδήποτε άλλο ποσοστό από εκεί και κάτω. Αυτό ήταν λοιπόν το σημερινό βίντεο. Περιμένω κάτω στα σχόλια να μου πεις οποιαδήποτε ερώτηση έχεις. Εάν κατάλαβες όλα όσα είπα και φυσικά αν δεν σε έχω μπερδέψει, πες το μου. Ή αν κάτι παρέλειψε ή αν κάτι ξέχασα, θα ήθελα να μου το πεις κάτω στα σχόλια να κάνουμε μια όμορφη συζήτηση. Επίσης δεν ξεχνάς να πας κάτω στην περιγραφή. Dimitro.gr αλλά και Instagram, όλα τα social τα οποία πρέπει να ξέρεις, Scrooge και TikTok για να μην χάνεις νέα και tips για iPhone αλλά και όχι μόνο. Να βοηθήσει, αν μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like, να πατήσετε το κουμπί subscribe και το καμπανάκι για να μην χάσετε κανένα ένα βίντεο. Επίσης δεν ξεχνάς Dimitro.gr αλλά και Instagram και όλα τα link θα τα βρεις κάτω στην περιγραφή και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Μέχρι το επόμενο βίντεο να είστε όλοι καλά.